Ελληνική Δερματολογική και Αφροδισιολογική Εταιρεία, γνωστή και ως ΕΔΑΕ, στο πλαίσιο της συνεχούς ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης του κοινού, πραγματοποιεί μια σειρά από podcasts για τον καρκίνο του δέρματος. Σήμερα φιλοξενούμε τον πρόεδρο της ΕΔΑΕ, τον κύριο Σωτήρη Θεοχάρη, με τον οποίο θα μιλήσουμε πιο αναλυτικά για το συγκεκριμένο θέμα. Κύριε Πρόεδρε, αν έπρεπε να ξέρουμε ένα πράγμα για τον καρκίνο του δέρματος, ποιο θα ήταν αυτό? Πολύ σωστή ερώτηση. Ο καρκίνος του δέρματος είναι ο πιο συχνός καρκίνος στον ανθρώπινο οργανισμό, ο οποίος όμως είναι ο καρκίνος ο οποίος έχει το μεγαλύτερο ποσοστό ιάσεως όταν διαγνωστεί και θεραπευτεί έγκαιρα. Κύριε Πρόεδρε, θέλω να μιλήσουμε για τη λεγόμενη πρωτογενή πρόληψη. Σε τι αφορά και αν μπορούμε να την κάνουμε κι εμείς οι ίδιοι, οι άνθρωποι που δυνητικά μπορεί να είμαστε ευάλωτοι σε αυτή την νόσο? Η πρωτογενής πρόληψη αφορά εμάς, τους απλούς πολίτες, δηλαδή της αναλλαγής στις συνήθειές μας με σκοπό τη μείωση της συχνότητας εμφάνισης του καρκίνου. Και αυτό τι είναι? Αποφεύγουμε να είμαστε στον ήλιο 10 με 4, αποφεύγουμε την υπερβολική έκθεση στον ήλιο. Αν αυτό δεν είναι εφικτό, επιλέγουμε να βρισκόμαστε κάτω από σκιά, χρησιμοποιούμε ειδικά ρούχα, χρησιμοποιούμε καπέλο με πλατήγυρο, χρησιμοποιούμε γυαλιά UV προστασία και χρησιμοποιούμε καθημερινά αντιλιακό με σωστό τρόπο. Δηλαδή βάζουμε το αντιλιακό μισή ώρα πριν την έκθεση στον ήλιο, χρησιμοποιούμε αντιλιακό με υψηλό δείκτη προστασίας, δεν βάζουμε το αντιλιακό μόνο καλοκαίρι και όταν πάμε στη θάλασσα, 360 μέρες το χρόνο, 365 μέρες όπως θέλετε αν προτιμάτε, και επίσης να ξέρετε ένα βασικό: ο ήλιος δεν ξεχνά ούτε ένα δευτερόλεπτο έκθεση χωρίς αντιλιακό, όμως το δέρμα δεν είναι σίγουρο ότι πάντα μπορεί να αποκαταστήσει τις βλάβες που γίνονται από τον ήλιο. Αυτά λοιπόν είναι τα πολύ σημαντικά που σε ένα πρώτο επίπεδο καλούμαστε να κάνουμε όλοι. Σε ένα δευτερογενές επίπεδο, στο κομμάτι της λεγόμενης δευτερογενούς πρόληψης, έχουμε ακούσει πάρα πολλά από εσάς τους ειδικούς και από την ΕΔΑΕ πιο συγκεκριμένα, σχετικά με τη λεγόμενη αυτοεξέταση. Πόσο εύκολο είναι αυτό να γίνει πρακτικά, και αν και εδώ υπάρχει ένα συγκεκριμένο πλαίσιο ορισμένων κανόνων που θα πρέπει να τους ξέρουμε για να το κάνουμε όπως πρέπει? Ας ξεκινήσουμε με τον ορισμό ότι είναι δευτερογενής πρόληψη. Η δευτερογενής πρόληψη είναι αυτό που κάνει ο ενδιαφερόμενος ή και ο δερματολόγος με σκοπό τη μείωση της νοσηρότητας και της επιβάρυνσης από τον καρκίνο του δέρματος. Και περιλαμβάνει την αυτοεξέταση και τον ετήσιο προσυμπτωματικό έλεγχο στον δερματολόγο. Η αυτοεξέταση προτείνουμε να γίνεται μία φορά το μήνα. Στεκόμαστε όρθιοι μπροστά σε έναν ολόσωμο καθρέφτη. Ελέγχουμε για κάθε νέα εμφάνιση ελιάς ή αλλαγή προηγούμενης. Χρησιμοποιούμε ένα βοηθητικό μικρό καθρέφτη ή κάποιο άλλο μέλος της οικογένειάς μας. Και ο προσυμπτωματικός έλεγχος στον δερματολόγο περιλαμβάνει την κλινική εξέταση, τη δερματοσκόπηση, την ολοσωματική χαρτογράφηση και τη συναισθητική μικροσκόπηση. Εκεί, αν εντοπιστεί εκείνη τη στιγμή κάτι στο ιατρείο σας, μπορείτε να το διορθώσετε και άμεσα ή θέλει χειρουργείο? Εξαρτάται για τι περίπτωση καρκίνου μιλάμε. Συνήθως η πρακτική και τα guidelines, δηλαδή οι οδηγίες, οι κατευθυντήριες, οι οποίες προέρχονται από την Παγκόσμια Εταιρεία κατά του καρκίνου, λένε ότι ανάλογα με τον καρκίνο του δέρματος πρέπει πρώτα να προηγηθεί η επιβεβαίωση ιστολογική του τύπου του καρκίνου. Στη συνέχεια επιλέγουμε τον τρόπο αντιμετώπισης. Τα ασφαλή όρια εκτομής, συνήθως ο καρκίνος του δέρματος είναι χειρουργική νόσος, δηλαδή προηγείται η αφαίρεση, ακολουθεί η ιστολογική επιβεβαίωση και μετά είναι τα επόμενα βήματα, τα οποία μπορεί να εξυχνούνται σε επίπεδο ιατρείου, σε επίπεδο νοσοκομείου ή σε άλλο κάποιο τριτοβάθμιο νοσηλευτικό ίδρυμα. Εγώ ρωτούσα περισσότερο αν δείτε μια ελίτσα που σας φαίνεται ύποπτη. Αυτή μπορεί να αφαιρεθεί επί τόπου στο ιατρείο? Φυσικά. Ο σύγχρονος δερματολόγος έχει την εκπαίδευση στη μόρφωση να αφαιρέσει ασφαλώς και να την στείλει για ιστολογική επιβεβαίωση. Να κάνουμε ένα μαθηματικό τώρα. Τι είναι το ABCDE? Είναι ένας κανόνας που σε τι συνίσταται? Είναι ένας μνημονικός κανόνας, ο οποίος προέρχεται από το αγγλικό αλφάβητο και σημαίνει το A, ασύμμετρη, δηλαδή ασυμμετρία, η οποία αφορά το σχήμα της ελιάς, δηλαδή ότι το μισό δεν ταυτίζεται με το άλλο μισό. Το B σημαίνει τα όρια, αν είναι ακανόνιστα οξύεχμα. Το C το κόλλο, δηλαδή να έχει πολλές γωνίες και να μην είναι ομοιόμορφο, όπως είναι η Χαλκιδική, όπως είναι η Λίμνος, σε σχήμα αν μπορώ να χρησιμοποιήσω
ένα γεωγραφικό προσδιορισμό χρησιμοποιώντας τα δημοφιλή νησιά μας. Αυτό βέβαια δεν μπορούμε να το καταλάβουμε εμείς. Αυτό πρέπει εσείς με τους ειδικούς φαπούς. Ή είναι κάτι που διαγίνει οφθαλμό, είναι. Συνήθως είναι προϊόν της κλινικής εξέτασης από τον δερματολόγο, αλλά με την κατάλληλη εκπαίδευση και ενημέρωση μπορεί και ο μέσος πολίτης να το υποπτευθεί. Ωραία. Το ΣΥ. Το ΣΥ αναφέρεται στην ποικιλία των χρωμάτων. Δηλαδή, πολλές φορές δεν είναι το μαύρο χρώμα που έχει στο μυαλό του ο μέσος πολίτης ότι είναι το επικίνδυνο, αλλά μία ποικιλία χρωμάτων που περιλαμβάνει το μαύρο, το καφέ, το γκρι και το σκούρο μπλε, ίσως είναι πιο επικίνδυνο. Το D, το οποίο στο παρελθόν το χρησιμοποιήσαμε πάρα πολύ, δηλαδή αν είναι η διάμετρος της βλάβης είναι πάνω από 6 χιλιοστά, τώρα πιστεύουμε ότι δεν παίζει τόσο ρόλο, γιατί έχουμε και μελανόματα διαμέτρου μικρότερης των 6 χιλιοστών. Και το E, το οποίο είναι το evolution, που ουσιαστικά σημαίνει εξέλιξη, αλλαγή, ή οποιαδήποτε αλλαγή στο χρώμα, στο μέγεθος, στο σχήμα, στο περίγραμμα, ή ακόμη και παρουσία συμπτωμάτων μη δυναμένων να αποδοθούν σε εξωγενή παράγοντα, δηλαδή αιμορραγία χωρίς τραυματισμό και πόνος χωρίς κάποιον εξωγενή παράγοντα ή φαγούρα χωρίς ρεθισμό. Επειδή όταν έρθουμε λοιπόν στο ιατρείο του εξειδικευμένου δερματολόγου θα πρέπει να γίνει αυτή η κλινική εξέταση που μας περιγράψατε, θα ήθελα να μας πείτε με απλά λόγια τι ακριβώς κάνετε και αν πράγματι είναι ολόσωμη η εξέταση ή αν αρκεί να δείτε κάποια συγκεκριμένα βασικά σημεία ενδεχομένως. Πολύ σωστή η ερώτησή σας. Η πρώτη σκέψη λέει ότι εξετάζουμε και εκτιμούμε την πρώτη βλάβη. Όμως θα πρέπει να αναζητήσουμε σε μια ύποπτη βλάβη εάν στον ασθενή υπάρχουν και άλλες παρόμοιες στο σώμα του. Είναι πιθανό. Υπάρχει πιθανότητα, υπάρχει ένας όρος που εμείς στη δερματολογία το λέγουμε signature nivus, δηλαδή σπήλωση υπογραφής. Αν αυτό το πρότυπο επαναλαμβάνεται, δεν θεωρείται ύποπτο σημείο. Θεωρούμε λοιπόν ότι καλό είναι να εξετάζεται όλο το σώμα. Δηλαδή να μην μένουμε μόνο στη συγκεκριμένη βλάβη, αλλά να αναζητούμε και τις υπόλοιπες. Οπότε η ΕΔΑΕ θεσμικά τι είναι αυτό που κάνει προκειμένου να μας ευαισθητοποιήσει και να μην αμελούμε αυτή την τακτική εξέταση τη μία φορά το χρόνο? Η ΕΔΑΕ εδώ και 26 χρόνια έχει αρχίσει μια εξωστρέφεια. Απευθύνεται στον πολίτη, τον καλεί να αυτοεξετάζεται, να συμμετέχει σε εκστρατείες που περιλαμβάνουν ενημέρωση, δωρεάν εξετάσεις. Έχουμε ξεκινήσει από το 2000, ταυτιζόμενοι με την Ευρωπαϊκή Ακαδημία Δερματολογίας και Προδυσιολογίας. Στη συνέχεια, από το 2002 μέχρι το 2019 πήγαμε σε μια μηνιαία εκστρατεία ενημέρωσης του κοινού για το καρκίνο του δέρματος. Από το 2022 είχαμε μια παύση λόγω κορονοϊού και από το 2022 και εντεύθεν απογειώσαμε αυτή την εκστρατεία θεσπίζοντας το μήνα Μάιο ως μήνα ευαισθητοποίησης, ενημέρωσης και εγρήγορσης για τον καρκίνο του δέρματος. Σύμφωνα με τα δεδομένα τα οποία συλλέγεται κάθε χρόνο στο πλαίσιο ακριβώς αυτής της δωρεάν εξέτασης, ποια είναι η εικόνα? Πιστεύετε ότι περνάει το μήνυμα στον κόσμο? Έρχεται κάθε χρόνο και περισσότερος κόσμος να εξεταστεί? Τα δεδομένα δείχνουν ότι υπάρχει μεγάλη ανταπόκριση από τους συμπολίτες μας και αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό, γιατί θεωρώ ιδιαίτερα για τον καρκίνο του δέρματος η προληπτικός έλεγχος είναι ίσως και το μόνο εργαλείο που έχουμε για έγκαιρη διάγνωση του καρκίνου. Κύριε Θεοχάρη, σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ.